ρε πως είναι η γυναίκα που σ' αρέσει, πες μας. Και η γυναίκα που μ' αρέσει και με τύρανα ο καμάν, έχει δάχτυλιδη μέση, μάτια καστανά. Και τι άλλο έχει Γιώργο, τι άλλο? Έχει μια καρδιά χρυσάφι, έχει σώμα λιγερό. Θε μου πως θα τον αντέξω, το δικό της το καημό. Έχεις και καημό Γιώργο, έχεις καημό? Μεγάλο. Και μπορείς να ησυχάσεις βρε Γιώργο? Δεν μπορώ να ησυχάσω, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αν μου φύγει και τη χάσω, αχ θα τρελαθώ. Θα τρελαθεί Ρούσο, θα τρελαθεί λέει, άκου πράγματα. Μην τρελαίνεσαι Γιώργο μου, μην τρελαίνεσαι. Γιατί Νικόλα?